Γεια σας φίλοι μου, γεια σας καλά μου παιδιά, γεια σας καλοί μου πουλιατζίδες και όχι μόνο. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί εμείς οι πουλιατζίδες, οι μισοί έχουμε τα πουλιά μας έξω, στον εξωτερικό χώρο και οι άλλοι μισοί έχουμε μέσα, δηλαδή στον εσωτερικό χώρο. Υπάρχουν δε και άλλοι οι οποίοι τα βάζουνε, τα βγάζουνε, τα βάζουνε, τα βγάζουνε. Γιατί, αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί? Θα σας πω, υπάρχουν κανένα 2-3 λόγοι. Ο πρώτος και ο πιο βασικός θα έλεγα λόγος είναι ότι αρκετοί από εμάς δεν έχουμε χώρο μέσα στο σπίτι μας και αναγκαζόμαστε να τα βγάζουμε έξω στην αυλή ή στην ταράτσα. Αν κανένας τυχερός έχει κανένα υπόγειο κάτω, τη βολεύει εκεί πέρα να πούμε. Η άλλη μισή, υπάρχει ξέρετε ένα στρόγγυλο ξύλο σε μορφή κυλίνδρου με το οποίο οι γυναίκες ανοίγουν κάτι πίτες, πλάστης λέγεται. Ναι, υπάρχουν μερικές γυναίκες που βαράνε τους άντρες, τους πουλιατζίδες στα κεφάλια και τους λέει μην τυχόν και τα φέρεις μέσα τα πουλιά και κάνουν χάλια, ή εγώ ή τα πουλιά σου, αλλιώς έχεις σηκωθεί και έχεις φύγει. Και επειδή μερικοί πουλιατζίδες δεν θέλουν να χάσουν τη γυναικούλα τους να πούμε, κάνουν την παλαβή και τα βάζουν έξω τα πουλάκια. Τι να κάνουμε ρε. Λοιπόν, δεν υπάρχει τόσο μεγάλο πρόβλημα από το να τα έχουμε έξω ή μέσα. Βέβαια, η λογική λέει ότι έξω είναι καλύτερα και όντως είναι καλύτερα γιατί είναι περισσότερο έξω στο φυσικό τους περιβάλλον. Μέσα είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Και οι δύο περιπτώσεις έχουν τα συν και τα πλην. Αυτά ακριβώς θα δούμε στο σημερινό βίντεο. Πάμε λοιπόν να το δούμε πιο αναλυτικά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το νούμερο 1, με τη θερμοκρασία. Άλλες θερμοκρασίες θα έχουμε στον εξωτερικό χώρο όταν τα έχουμε έξω και άλλες όταν τα έχουμε μέσα και είναι πολύ λογικό. Οι εξωτερικές θερμοκρασίες θα είναι πιο αφυσιολογικές γιατί έχει να κάνει με τον έξω, με τον καιρό. Πολλές φορές όμως υπάρχουν κάποιες απότομες αλλαγές του καιρού, οι οποίες αυτές απότομες αλλαγές μπερδεύουν τα πουλιά μας. Το ίδιο όμως συμβαίνει και όταν τα έχουμε μέσα. Γιατί μπερδεύονται? Γιατί μπορεί να έχουμε χειμώνα, τα έχουμε μέσα, ενώ οι θερμοκρασίες έξω να είναι 5 βαθμούς, 0 βαθμούς, πολλές φορές κάτω από το 0, καμιά φορά και λίγο καλύτερες στους 10, μέσα όμως το χειμώνα τα έχουμε στους 22 με 24 βαθμούς, πολλές φορές από αρχές φθινοπόρου μέχρι και το τέλος του χειμώνα. Η θερμοκρασία στον εσωτερικό χώρο είναι στάνταρ, όπως είπαμε, 22 με 24 βαθμούς. Εκεί και με τα άτιμα τα καλωριφέρα όλοι και έχουμε μια θερμοκρασία σταθερή. Αυτή η σταθερότητα της θερμοκρασίας μπερδεύει πάρα πολύ τα πουλιά μας. Σε συνδυασμό και με το φωτισμό. Γιατί έξω μπορεί να έχει ηλιοφάνεια χειμωνιάτικη και μέσα να είναι σκοτεινά. Εκεί τα πουλιά μπερδεύονται. Επίσης, επειδή η θερμοκρασία είναι υψηλή, έχουν την εντύπωση και την αίσθηση ότι είναι καλοκαίρι. Και πολλές φορές μπορούν να μας δώσουν και γένες. Και εκτός αυτού να νομίζουν ότι είναι καλοκαίρι και να χάσουν τα πούπουλά τους. Ενώ δεν είναι φυσιολογικό. Το φυσιολογικό είναι να χαθούν τέλος καλοκαιριού. Πάρα πολλοί μου λέτε, ρε Γιάννη, όλο το χειμώνα είχα πτερώρια. Παιδιά, αυτή η πτερώρια οφείλεται στο ότι τα έχουμε μέσα και είναι, όπως είπα και πριν, οι θερμοκρασίες είναι στάνταρ. Έχει ζέστη δηλαδή και τα πουλιά μπερδεύονται. Αυτό έχει να κάνει με τη θερμοκρασία. Στο εξωτερικό χώρο βέβαια είναι καλύτερα γιατί έχουν τον ήλιο, θα έχουν τη βροχή, θα έχουν και το κρύο. Αλλά όταν πιάσει πάρα πολύ κρύο και φυσήξει δυνατός αέρας ή βροχή, εκεί σίγουρα είναι καλύτερο να τα έχουμε μέσα τουλάχιστον για κάποιες μέρες οι οποίες τις θεωρούμε επικίνδυνες για τα πουλιά μας. Γιατί στον εξωτερικό χώρο, στη φύση τους τα πουλιά όταν είναι ελεύθερα, προστατεύονται από αυτές τις καιρικές συνθήκες. Είτε από βροχή είτε από παγωνιές, θα πάνε σε κάποιες φυλλωσιές, σε κάποιες φωλιές θα χωθούν μέσα και θα προστατευτούν. Έξω στα κλουβιά όμως αυτό δεν μπορούμε να τους παρέχουμε εμείς. Γι' αυτό καλό είναι να τα βάλουμε μέσα για αυτές τις λίγες και δύσκολες ημέρες. Νούμερο 2.
φωτισμός πιο βασικός από το προηγούμενο, από τη θερμοκρασία, πιστέψτε με. Ο φωτισμός παίζει σημαντικό ρόλο στο πουλί, στην ανάπτυξή του, στην όρεξή του, για το πότε θα ζευγαρώσει, πότε είναι η σωστή περίοδος, η πτερώρια του και όλα αυτά. Τι γίνεται με το φωτισμό? Τα πουλιά, όπως όλα τα ζωντανά στο πλανήτη, ακόμα και ο άνθρωπος, μην κοιτάτε που εμείς τα έχουμε ανατρέψει όλα οι άνθρωποι, τα πουλιά πρέπει να κοιμούνται από τη στιγμή που βραδιάζει και να ξυπνάνε τη στιγμή που ξημερώνει, που βγαίνει το φως της ημέρας. Όταν τα έχουμε έξω, είναι φυσιολογικό και νορμάλ αυτό. Και το τηρούν τα πουλιά θέλοντας και μη, γιατί πάνε με το βιολογικό τους ρολόι. Όταν όμως τα έχουμε μέσα, εκεί χαλάμε εμείς οι ίδιοι το βιολογικό τους ρολόι. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να είμαστε εμείς στο σπίτι και από τις 6 ώρα που βραδιάζει, τώρα αυτή την περίοδο παράδειγμα βραδιάζει από τις 5-5.30, έτσι. Δεν είναι δυνατόν να κλείσουμε και εμείς τα φώτα και να είμαστε στο σκοτάδι για να κάνουμε τη χάρη στα πουλάκια μας να κοιμηθούν, να απολαύσουν τον ύπνο τους. Όχι. Έχουμε ανοιχτό το φως, ανοιχτό το πλυντήριο, ανοιχτή την τηλεόραση, ανοιχτή την κουζίνα, τον ανεμιστήρα, τον απορροφητήρα και όλα αυτά. Το air condition, και τα πουλιά δεν μπορούν να ηρεμήσουν και να απολαύσουν τον ύπνο που είναι απαραίτητος να έχουν για όλες αυτές τις ώρες της νύχτας. Εγώ παράδειγμα, πολλές φορές κάθομαι μέχρι τις 12 και τις 1 η ώρα το βράδυ και έχω αναμένο το φως. Δεν μπορούν παιδιά τα πουλιά να κοιμηθούν. Ταλαιπωρούνται πάρα πολύ και δεν χορταίνουν τον ύπνο τους, με αποτέλεσμα να μην έχουν διάθεση την επόμενη ημέρα. Άρα ο φωτισμός παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Και εδώ θα δώσω ένα συν στον εξωτερικό χώρο και ένα μεγάλο μείον πλην στον εσωτερικό χώρο σε ό,τι έχει να κάνει με τον φωτισμό. Νούμερο 3, επίσης πάρα πολύ σημαντικό, πτερώρια. Όταν τα έχουμε έξω τα πουλιά μόνιμα, η πτερώρια έρχεται στην φυσιολογική περίοδο, δηλαδή τέλη καλοκαιριού. Όταν τα έχουμε μέσα, αυτό που είπα δηλαδή και στον πρόλογο, μπερδεύονται τα πουλιά λόγω της θερμοκρασίας. Επειδή είναι σταθερή στους 22, 23, 24, 25 βαθμούς, μπερδεύονται, ξεγελιούνται τα πουλιά και χάνουν πολλές φορές πούπουλα την περίοδο του χειμώνα και γίνεται ένας χαμός μέσα στο σπίτι από τα πούπουλα. Αυτό που το βάζεις. Πάμε στο πιο βασικό απ' όλα, στο νούμερο 4. Αρπακτικά. Το πιο σοβαρό και το μόνο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε όταν έχουμε έξω τα πουλιά είναι οι επιθέσεις των αρπακτικών και όχι μόνο. Φίδια, έντομα, τροκτικά, γεράκια, κουκουβάγες, σαΐνια, καρακάξες κτλ. Γάτες επίσης, ξέχασα να αναφέρω και τις γάτες, έχουμε σοβαρό πρόβλημα όσοι τα έχουμε έξω. Ειδικά όσοι τα έχουν σε αυλές κάτω, ισόγειο δηλαδή, εκεί όπως ανέφερα και από φίδια και από αρπακτικά, από γάτες έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα, κίνδυνος. Και στα μπαλκόνια επίσης από αρπακτικά και επίσης από έντομα. Δεν είναι λίγες οι φορές που έχουν χαθεί πουλιά από τσίμπημα σφίκας, μέλισσας, κουνουπιού και πολλές φορές πηγαίνει και στην ευλογιά. Ωραία. Μέσα δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα εκτός άμα κάποιος διαθέτει γατούλες μέσα στο σπίτι, που θέλει και εκεί επίσης μεγάλη προσοχή. Νούμερο 5. Ατμόσφαιρα. Στον εξωτερικό χώρο δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα, εκτός άμα είμαστε δίπλα σε κανένα εργοστάσιο που βγάζει ντουμάνια ή μέσα στο κέντρο της πόλης που έχει πολλά καυσάρια. Αν και τώρα με την αμόλυβδη δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Στον εσωτερικό χώρο όμως έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Γιατί θα δουλέψει ο ανεμιστήρας, θα δουλέψει το air condition, θα δουλέψει ο απορροφητήρας, θα δουλέψει η κουζίνα. Όποιοι τα έχουμε στην κουζίνα ή σαλοκουζίνα, εκεί που μαγειρεύουμε δηλαδή, που είναι όλες αυτές οι μυρωδιές, εκεί που καπνίζουμε, εκεί που ψεκάζουμε,
με αρωματικά, εκεί που καθαρίζουμε το πάτωμα με κάποιες χλωρίνες ή κάποια άλλα χημικά. Όλα αυτά είναι επικίνδυνα και θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Γι' αυτό καλό είναι όταν τα έχουμε στον εσωτερικό χώρο να τα έχουμε σε ένα δωμάτιο το οποίο είναι απομακρυσμένο από όλα αυτά που ανέφερα. Νούμερο 6. Ζωντάνια και υγιεινή των πουλιών. Όταν τα πουλιά είναι έξω, όλη τη μέρα έχουν κέφι. Είναι λίγες οι ώριτσες που θα ξεκουραστούν, θα χαλαρώσουν, αλλά πάλι θα ξεκινήσουν το παιχνίδι τους, το κελάιδισμά τους, να πηδάνε από κλαδάκι σε κλαδάκι, να ραμφίζουν το ράφος τους στα κλαδάκια, να φάνε, να πιούνε νεράκι, να κάνουν μπανάκι κτλ. Αυτές τις ανέσεις, όχι ότι δεν τις έχουν στον εσωτερικό χώρο, αλλά είναι πιο πεσμένα τα πουλιά, γιατί είναι πιο σκοτεινά, είναι κλειστά και δεν έχει τόσο θόρυβο, δεν έχει τόσο ήχο όσο έχει έξω. Δηλαδή να εξητάρει τα πουλιά, γιατί θα έχετε προσέξει ότι όταν τα πουλιά είναι έξω και ακούνε ήχους της φύσης, ακόμα και τα αυτοκίνητα που θα περάσουν και τα μηχανάκια ή τις φωνές των ανθρώπων ή των πουλιών, εκεί πέρα εκστασιάζονται και κελαϊδάνε για να δώσουν παραπάνω, να βγουν αυτά από πάνω. Αυτό το πράγμα δεν ισχύει στον εσωτερικό χώρο. Επειδή είναι πιο σκοτεινά, δηλαδή φανταστείτε να τα έχετε μέσα, να έξω να είναι συννεφιά, να βρέχει, να έχει σκοτεινιά δηλαδή και να είναι τα πουλιά μέσα. Ή μπορεί να λείπετε εκείνη την ώρα από το σπίτι και να έχετε κλειστά τα φώτα, ενώ είναι μεσημέρι ακόμα. Και δεν έχει καθόλου καλό φωτισμό. Όλη τη μέρα είναι πεσμένα τα πουλιά, νησταγμένα, κοιμούνται, δεν έχουν ενέργεια, δεν κάνουν κινήσεις και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι είναι πιο ευάλωτα σε αρρώστιες τα πουλάκια που είναι στον εσωτερικό χώρο. Νούμερο 7. Ήχη ηχορύπανση. Στον εξωτερικό χώρο δεν μας ενοχλεί καθόλου όταν θα κελαϊδάνε τα πουλιά μας. Είτε καθόμαστε, πίνουμε τον καφέ και τα απολαμβάνουμε, είτε είμαστε μέσα. Μπορεί να ενοχλήσουν κάποιους γείτονες αν τα σπίτια και τα μπαλκόνια είναι κοντινά, κολλητά. Αυτό το πρόβλημα μπορεί να υπάρξει σε σπάνιες περιπτώσεις. Όταν τα έχουμε μέσα όμως και θέλουμε να ηρεμήσουμε, υπάρχουν ώρες που κελαϊδάνε ασταμάτητα και είναι τόσο μεγάλη η ένταση, τόσο πολλά τα decibel που πολλές φορές δεν τα αντέχουμε, αν και τα λατρεύουμε και γουστάρουμε και θέλουμε να κελαϊδάνε, πολλές φορές δεν το αντέχουμε. Νούμερο 8 έχει να κάνει με τη βρωμιά. Η βρωμιά που θα κάνουν τα πουλιά είτε στον εξωτερικό χώρο είτε στον εσωτερικό είναι ακριβώς η ίδια. Ίσως να είναι και λίγο χειρότερα στον εξωτερικό, γιατί πολλές φορές φυσάει και παίρνει από εδώ και τα πούπουλα και τις τροφές και τα τσόφλια και τα νερά και όλα αυτά και γίνεται ένας χαμός. Αλλά για πείτε μου, τι προτιμάτε, να σας κάνει χάλια το μπαλκόνι ή το σαλόνι? Έτσι δεν είναι? Στο μπαλκόνι θα πάρεις ένα λάστιχο με νερό, θα βρέξεις μια σκούπα, θα καθαρίσεις και όλα μια χαρά. Στο σπίτι μέσα, και ειδικά αν τα έχεις στο σαλόνι όμως, εκεί πέφτει πλάστης. Και τέλος, νούμερο 9. Αναπαραγωγή, γένες. Στον εξωτερικό χώρο τα πουλιά θα κάνουν την αναπαραγωγή τους αρχές άνοιξης μέχρι τέλη καλοκαιριού. Στον εσωτερικό χώρο, όπως είπα και πριν, στον πρόλογο, μπερδεύονται λόγω θερμοκρασίας και μπορεί να ξεκινήσουν και μέσα χειμώνα να κάνουν γένες και μάλιστα να είναι επιτυχημένες. Και τέλος, πάμε να κάνουμε μία σύνοψη του όλου θέματος. Πολλοί εκτροφείς αναρωτιούνται, είναι καλύτερα τα πουλιά να ζουν έξω ή μέσα στο σπίτι? Σήμερα θα δούμε μαζί όλα τα υπέρ και τα κατά, αλλά και τι πρέπει να προσέχουμε, ώστε τα καναρίνια και οι γαρδενίες μας να είναι πάντα υγιή και χαρούμενα. Πλεονεκτήματα. Φυσικός ήλιος ίσον παραγωγή βιταμίνης D.
και πιο ζωντανό φτέρωμα, φυσική ροή αέρα, λιγότερη υγρασία και μούχλα, πιο φυσική συμπεριφορά, τραγούδι, κίνηση, ενεργητικότητα, ιδανικό για περίοδο πτερόριας και αναπαραγωγής αν υπάρχει προστασία. Μειονεκτήματα. Έκθεση σε καιρικές συνθήκες, κρύο, άνεμος, καύσωνας, κίνδυνοι από θηρευτές, γάτες, φίδια, ποντίκια, γεράκια, ενοχλήσεις από έντομα ή θόρυβο, απαιτεί σκίαση, προσανατολισμό και κάλυψη βροχής. Τι να προσέξεις? Πάντα προστασία από ρεύματα αέρα, μισό σκιερό, μισό φωτεινό σημείο, χρήση αντιλιακού πανιού ή διάφανου πολυκαρβουνικού για το χειμώνα. Πάμε για μέσα τώρα. Πλεονεκτήματα. Πλήρης προστασία από καιρικές συνθήκες. Ελεγχόμενη θερμοκρασία και φωτισμός. Εύκολος καθαρισμός και παρακολούθηση των πουλιών. Μικρότερη κίνδυνη από αρπακτικά ή παράσιτα. Μειονεκτήματα. Έλλειψη φυσικού ήλιου. Έλλειψη βιταμίνης D. Μειωμένος αερισμός. Αυξημένος κίνδυνος αναπνευστικών. Πιο τεχνητό περιβάλλον. Τα πουλιά γίνονται πιο νοχελικά. Τι να προσέξεις? Να μπαίνει φυσικό φως, όχι άμεσο. Καθημερινός αερισμός χωρίς ρεύματα. Αν υπάρχει τεχνητός φορτισμός, χρονόμετρο 12 έως 14 ώρες. Να μην είναι κοντά σε κουζίνα, τσιγάρα ή αρώματα. Και οι δύο τρόποι έχουν τα καλά και τα κακά τους. Αν έχεις χώρο, ο καλύτερος συνδυασμός είναι ένας. Δηλαδή, εσωτερικός χώρος για τον χειμώνα και προστασία και εξωτερικός χώρος για την άνοιξη και το καλοκαίρι.